Λοιπόν, είμαστε εδώ Κόνιτσα. Είμαστε, που είστε η πόρτα, ρε. Κόνιτσα στο δεντρόσπιτο. Έτσι να δείτε ότι πραγματικά στο δεντρόσπιτο είμαστε. Να το δέντρο. Εκεί πέρα είναι η γέφυρα της Κόνιτσας με το καμπανάκι που είναι ακριβώς από κάτω και το μονοπάτι που πάει στο μοναστήρι του Αγίου Παΐσιου Treehouse. Λοιπόν, μπαίνεις μέσα, αυτό εδώ πέρα είναι και ο Κώστας. Εδώ κοιμήθηκε ο Κώστας Ζαδακά. Έχει μια πόρτα από εκεί πέρα, το οποίο το έχουν κλειδωμένο, διότι από εκεί και μετά είναι μπλουμ κάτω. Έχει μεγάλο παράθυρο εδώ πέρα για να βλέπουμε το ποτάμι, το φαράγγι εδώ πέρα που είναι. Ανοίγει, ανοίγει, ανοίγει. Δες εδώ Θεά, δες εδώ Θεά. Απίστευτο. Κατά λάθος το έκλεισα στο διαδίκτυο, απλώς ήθελα ένα καλό δωμάτιο και από εδώ έχει και πάει ένα δεξιά αριστερό, μάλλον, ναι, δεξιά αριστερό. Και μετά ανεβαίνει επάνω. Όπα, όπα. Air conditioning, εδώ το διπλό κρεβάτι που κοιμήθηκα εγώ. Άλλο παράθυράκι από εδώ να ανοίγεις, να βλέπεις έξω, να παίρνεις αέρα. Εδώ έχει πάλι ένα γοπ, νάτος. Το φαίνεται πολύ. Δεν μπορεί να κρυφτεί ο άνθρωπος. Και από εδώ πέρα έχει το ωραίο, το φανταστικό. Ένα μπαλκονάκι. Λίγο το σκέφτεσαι να βγεις έξω. Να το δέντρο, όπως βλέπετε, είμαστε πλάι-πλάι ένα με το δέντρο. Ωραία δροσερό αέρα. Ωραία δροσερό αέρα. Απίστευτο. Κι όμως αληθινό. Okay. Τώρα θα πάμε εμείς για πρωινό. Αυτά έχει και πορτάκι να κάνεις χρήση το δωμάτιο εκείνο. Τώρα το κατέβασμα. Αριστερό, δεξί. Αριστερό, δεξί. Αριστερό. Με το κεφάλι ανεβαίνεις, με το κόλο κατέβαινεις. Έχει κι άλλο. Και φτάσαμε. Κλείνουμε και τα φώτα. Και μπουφανάκι και ανεχωρούμε. Αυτά. Τροχόσπιτο θα έλεγα. Θα το έλεγα. Όχι, δεν τρόσπιτο. Κόνιτσα out. Bye.